5 φορολογικές και ασφαλιστικές ελαφρύνσεις για εργαζόμενους και επιχειρήσεις, ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης κατά τη διάρκεια σύσκεψης μέσω τηλεδιάσκεψης με αντικείμενο την επανεκκίνηση ελληνικής οικονομίας. Μειώνεται από φέτος, αλλά πια σε μόνιμη βάση, για όλα τα φυσικά πρόσωπα τα οποία ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα, η προκαταβολή φόρου από το 100% στο 55%. Έτσι, ανατρέπονται οι αυξήσεις της προκαταβολής φόρου που επιβλήθηκαν από την προηγούμενη κυβέρνηση. Δεύτερον, μειώνεται πάλι σε μόνιμη βάση για τα νομικά πρόσωπα και τις νομικές οντότητες η προκαταβολή φόρου από το 100% στο 80% από το 2022, ειδικά για φέτος όμως μειώνεται ακόμα περισσότερο στο 70%. Ο στόχος είναι τα μέτρα αυτά να παράσχουν ρευστότητα στην οικονομία, αλλά και να αυξήσουν σημαντικά τις προοπτικές, όπως τόνισε ο Πρωθυπουργός, μιας δυναμικής ανάκαμψης αλλά και προσέλκυσης επενδύσεων. Μειώνεται σε μόνιμη βάση από το 2022, για το φορολογικό έτος δηλαδή του 2021, ο συντελεστής φόρων όλων των νομικών προσώπων και όλων των νομικών οντοτήτων από το 24% στο 22%. Δηλαδή σε επίπεδα πολύ χαμηλότερα από αυτά που παρέλαβε η σημερινή κυβέρνηση, που θυμίζω ήταν στο 28%. Υπενθυμίζω ότι προηγήθηκε πέρυσι η μεγάλη μείωση στον εισαγωγικό φορολογικό συντελεστή για τα φυσικά πρόσωπα που ασκούν επιχειρηματική δραστηριότητα από το 22% στο 9%. Τέταρτον, επεκτείνεται η μείωση κατά 3 ποσοστιαίες μονάδες της μείωσης των ασφαλιστικών εισφορών των μισθωτών του ιδιωτικού τομέα και για το 2022 και επεκτείνεται, μπορούμε πια να το επιβεβαιώσουμε και επίσημα, η αναστολή της ειδικής εισφοράς αλληλεγγύης στον ιδιωτικό τομέα και για το έτος 2022.